Καλημέρα σας. Είμαι ο Κρήτονο Χριστιανόπουλος. Είμαι ψυχίατρος και παιδοψυχίατρος και αποφάσισα να κάνω κάποια βίντεο τα οποία θα αφορούν την εφηβεία και θα είναι στηριγμένα στο υπόεκδοση βιβλίο μου 12 μαθήματα για την εφηβεία. Δηλαδή θα μιλήσω για τα κυριότερα θέματα τα οποία απασχολούν τους γονείς κυρίως, τους εκπαιδευτικούς και τα νέα άτομα, καθώς η εφηβεία είναι μια κατάσταση για την οποία μιλάμε συνεχώς τελευταία και ειδικά στα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Οπότε σήμερα θα πω τηλεγραφικά κάποια πράγματα για τις σχέσεις γονιών-παιδιών και θα προσπαθήσω να δώσω απλώς κάποια tips για τους γονείς. Η εφηβεία, υπάρχει μια ολόκληρη μυθολογία γύρω από αυτή και νομίζω ότι τη λέξη μυθολογία τη χρησιμοποιώ προσεκτικά, γιατί όντως υπάρχουν μύθοι. Υπάρχουν μύθοι ότι είναι μια εξαιρετικά δύσκολη κατάσταση, μια ξεπέραστη κατάσταση, μια παθολογική κατάσταση. Τίποτα από αυτό δεν είναι αλήθεια. Οι περισσότεροι έφηβοι, σε αντίθεση με αυτά τα οποία ακούμε, τα βγάζουν πέρα μια χαρά σε αυτή την περίοδο της ζωής τους, αρκεί να έχουν την προσοχή η οποία είναι φυσικό να υπάρχει από τους γονείς τους και να μην βρίσκονται σε πολύ ακραίες συνθήκες. Οπότε δεν είναι εύκολο να μείνεις γονιός, καθώς πρέπει να εκπαιδεύσεις υπεύθυνα το παιδί, συγχρόνως πρέπει να το αφήσεις ελεύθερο να ζήσει μόνο του, κάτι που είναι μια ολόκληρη τέχνη. Κάποιες φορές σταματάει η επικοινωνία ανάμεσα στο παιδί και τους γονείς ή το περιβάλλον. Οπότε όταν σταματάει η επικοινωνία, τι ακριβώς σημαίνει αυτό? Το παιδί σας δεν μιλάει πια ή μιλάει επιθετικά ανεξάρτητα από το δικό σας τόνο. Θέλει να έχει πάντα δίκιο. Αναρωτιέσαι τότε τι συμβαίνει. Οπότε τι κρύβουν αυτές οι σιωπές του παιδιού ή η δυσκολία στην επικοινωνία? Ίσως θα πρέπει να θυμόμαστε ότι με την σιωπή το παιδί τονίζει σε αυτή την περίοδο της ζωής του την ανεξαρτησία του. Καθώς ψάχνει την ταυτότητά του, δεν θέλει να φανεί πως συμφωνεί. Άλλωστε, του λείπουν τα επιχειρήματα, γιατί η γνωστική ολοκλήρωση συμβαίνει πολύ αργά στην πρώτη νεανική ηλικία, οπότε το παιδί ακόμη είναι ανέτοιμο. Οπότε αυτός είναι ένας από τους λόγους που το παιδί κόβει συχνά τη συζήτηση και λέει καταφεύγει στην σιωπή, θα λέγαμε. Επίσης να θυμόμαστε ότι του λείπει ο αυτοέλεγχος. Ιδιαίτερα καθώς μπαίνει στην εφηβεία, αλλάζει το σώμα του και δεν ελέγχει το καινούριο του σώμα, δεν ελέγχει τον εαυτό του, δεν κατανοεί ακριβώς αυτά που λέει, καταλαβαίνει ακόμα λιγότερο τον τόνο με τον οποίο μιλάει. Σίγουρα δεν αντιλαμβάνεται ότι θα πληγώσει τους άλλους. Τι άλλο μπορεί να συμβαίνει σε αυτή την έλλειψη επικοινωνίας? Μπορεί το παιδί να φοβάται κάτι διαφορετικό, ότι θα πει πάρα πολλά αν αρχίσει να μιλάει. Θέλει δηλαδή να κρατήσει για τον εαυτό του τον μυστικό του κήπο, τον ολόσπαρτο από σκέψεις, από συναισθήματα, από συγκινήσεις. Φοβάται ότι αν μιλήσει σε εσάς θα αποκαλυφθεί, θα παρασυρθεί και θα πει περισσότερα από αυτά που θέλει να πει. Τα παιδιά πολλές φορές επίσης φοβούνται την υποτίμηση. Καμιά φορά σε αυτό φταίνουν οι γονείς. Έχουν τόσο πολύ συνηθίσει να υποτιμούν τα επιχειρήματα των εφήβων τους, έτσι ώστε ο έφηβος παραιτείται τότε από τη διαδικασία των εξηγήσεων. Πώς λοιπόν θα μπορέσει να αποκατασταθεί αυτός ο διάλογος?
Αφήστε το παιδί να μιλήσει, αφήστε τον έφηβο να μιλήσει, δώστε στον έφηβο χρόνο χωρίς να τον διακόψετε. Ιδιαίτερα αν λείπετε συχνά από κοντά του, από την καθημερινότητά του, που είναι κάτι το οποίο καθώς έχει σκληρύνει τόσο πολύ η ζωή, όλο και περισσότερο συμβαίνει, όλο και περισσότερο εμείς οι μεγάλοι είμαστε και δικαιολογημένα πολλές φορές θα έλεγα, απασχολημένοι με την καθημερινότητά μας, με το πώς θα βγάλουμε το ψωμί της οικογένειας ή και κάτι το οποίο είναι καινούριο, ότι είμαστε βομβαρδισμένοι, ότι και εμείς πρέπει να έχουμε μια πολύ πλούσια ζωή, κάτι το οποίο δεν συνέβαινε σε προηγούμενες γενιές θα έλεγα. Οπότε βλέπετε τα τόσα προϊόντα τα οποία υπάρχουν σχετικά με αυτοβελτίωση και όλα αυτά τα πράγματα, κάποια από αυτά αφαιρούν την απαραίτητη προσοχή από το παιδί, από τον έφηβό σας. Μην αφήσετε λοιπόν την έκφρασή σας να προδώσει έλλειψη ενδιαφέροντος. Προχθές είχα εδώ μια μητέρα που η κόρη της στην ουσία, η οποία είναι 18 χρονών, την οικέτευε, κυριολεκτικά την οικέτευε για λίγη προσοχή. Η μητέρα είναι μια γυναίκα γύρω στα 50 τόσα, μια πολύ ωραία γυναίκα με χρήματα, και μου έλεγε, τουλάχιστον είχα απομακρύνει το παιδί, μου έλεγε ότι μου λέει πράγματα τα οποία δεν με ενδιαφέρουν. Δηλαδή της δίνω χρήματα και πάει και αγοράζει το 16ο lip gloss ενώ ήδη έχει τα 15. Όλα αυτά δεν με ενδιαφέρουν. Και όμως πρέπει να βρίσκουμε κάποιο ενδιαφέρον. Οπότε αποφευκτικό βλέμμα, χειρονομίες καμιά φορά προδίδουν την πλήξη που μας γεμίζει. Ξεκινήστε λοιπόν από κάποια σημεία εγκύτητας. Το παιδί σας έδειξε πώς βλέπει μια κατάσταση. Αποφύγετε να επικεντρωθείτε στα σημεία που διαφωνείτε, γιατί σίγουρα θα διαφωνείτε σε πολλά πράγματα. Ξεκινήστε λοιπόν από τους κοινούς τρόπους αντιμετώπισης των πραγμάτων. Ενθαρρύνετε τη συζήτηση. Το παιδί σας δυσκολεύεται να αρχίσει μία συζήτηση. Προχθές με είχαν ανεβάσει σε ένα άλλο σημείο της Θεσσαλονίκης, γιατί με είχαν παρακαλέσει να δω ένα νεαρό 18 χρονών, ο οποίος δεν άνοιγε το στόμα του να πει λέξη, κυριολεκτικά λέξη. Δηλαδή πέρασα 1,5 ώρα απίστευτες προσπάθειες για να μπορέσω να κατανοήσω τελικά ότι το παιδί είχε περάσει μια πολύ βαριά κατάθλιψη, η οποία το είχε απομονώσει κυριολεκτικά, ότι η κατάθλιψη αυτή τους τελευταίους μήνες είχε κάπως βελτιωθεί, αλλά δεν είχε φύγει. Φροντίστε λοιπόν ώστε να είσαστε μόνοι μαζί του και να βρίσκεστε μαζί του σε κάποια κοινή δραστηριότητα, σε ένα σπορ, στο σινεμά παραδείγματος χάρη. Μην διστάσετε να το ρωτήσετε σχετικά με τη ζωή του, τα ενδιαφέροντά του ή τον τρόπο που περνάει τον ελεύθερο χρόνο του. Καλύτερα λοιπόν να υπάρχει σύγκρουση ακόμη παρά απουσία διαλόγου. Μην αποφύγετε οποιαδήποτε συζήτηση με τον έφηβό σας με τη δικαιολογία ότι αυτό θα καταλήξει σε σύγκρουση. Ίσως να είναι και η μόνη στιγμή ανταλλαγών που υπάρχει ακόμη μεταξύ σας, έστω και αν καταλήξει σε σύγκρουση.